Όχι άλλο αίμα στην άσφαλτο. Όχι άλλο αίμα στην άσφαλτο. Όχι άλλο αίμα στην άσφαλτο. Πρέπει να προσέχω και να εφαρμόζω τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και ασφάλειας. Δέσου με τη ζωή. Κάνε κλικ στη ζώνη ασφαλείας. Το κράνος σώζει ζωές. Είναι υποχρεωτικό στο κεφάλι και όχι διακοσμητικό στο χέρι. Τα παιδιά έχουν το δικό τους κάθισμα στο αυτοκίνητο. Παραμένουν ασφαλή, δεμένα σε όλη τη διαδρομή. Ενεργοποιώ το αυτοκίνητό μου, απενεργοποιώ το κινητό μου. Όταν οδηγώ το αυτοκίνητο ή τη μηχανή μου, δεν μιλώ και δεν γράφω μηνύματα. Προσοχή! Όχι άλλο αίμα στην άσφαλτο. Μια κοινωνική προσφορά της Περιφέρειας Κρήτης. Χορηγός επικοινωνίας Αέρα Ηρακλείου 97,5.